Βεβαίως, έχουμε μαζί μας και λέμε την καλημέρα μας τον κύριο Άδωνη Παπακοσταντίνου. Είναι πρόεδρος του ΣΥΚΑΛΑ. Κύριε Παπακοσταντίνου, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Είδατε χθες τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τι ζητήσατε από τον πρόεδρο και πώς βλέπετε να είδε την χθεσινή σας επίσκεψη ο πρόεδρος της Δημοκρατίας? Πριν να το απαντήσω τούτο, επειδή έτυχε να ήμουν ακροατής εδώ την ώρα που συζητούσαν οι πολιτικοί, απλώς θα κάνω ένα σχόλιο, δύο σχόλια. Το ένα είναι ότι ακόμα και σήμερα οι πολιτικοί εκμεταλλεύονται τους καταθέτες και σήμερα αυτό έγινε χρονικά. Και το δεύτερο είναι ότι όταν μας είπαν το 2013 εμείς θα σας δανείσουμε 10 δις και βρείτε κι εσείς άλλα, νομίζω 7 ήταν, και στο τέλος από τα 10 χρειάστηκε να πάρουμε μόνο τα 7,5. Αυτό σε τι μεταφράζεται? Σημαίνει ότι αντί να κάνουμε όλων των ειδών τα κουρέμματα τα οποία θα ήταν της τάξης του 7 δις, έπρεπε να ήταν 7 μείον 2,5. Και σταματώ εδώ διότι δεν θέλω να μπλεχτούμε με τα μαθηματικά. Χθες όντως είδαμε τον πρόεδρο, ήταν μια εξαναβολής συνάντηση, διότι είχαμε δει τον πρόεδρο προηγούμενα προς το τέλος του 2014, και εκείνη την ημέρα δυστυχώς ήταν ημέρες όπου είχε εκδοθεί η Ναύτεξ, μπήκε τον Παρπαρός στην ΑΟΣ, μας δέχτηκε μεν ο πρόεδρος, μας κέρασε καφέ, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαμε να κουβεντιάσουμε και πολλά πράγματα. Έκτοτε είχαν συμβεί διάφορα, είχε και ο πρόεδρος το θέμα με την υγεία του, οπότε καθυστέρησε και έγινε αυτή η συνάντηση χθες. Η συνάντηση ήταν προγραμματισμένη για περίπου 3/4. Στο τέλος πήρε περίπου διπλάσια ώρα. Και στην ατζέντα είχαμε θέσει δύο θέματα. Το ένα θέμα αφορούσε την διαχείριση, την ανάληψη διαχείρισης των εναπομεινάντων περιουσιακών στοιχείων της λαϊκής από τους ιδιοκτήτες, από τους πιστωτές. Και εδώ θα ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση την οποία κάνω τις τελευταίες 2 μέρες, διότι κάποιοι προσπαθώντας είτε ηθελημένα είτε άθελα τους να μειώσουν αυτή την προσπάθεια, κυκλοφορούν ότι ο σύνδεσμος μας, ο ΣΥΚΑΛΑ δηλαδή, προσπαθεί να πάρει τη διαχείριση των περιουσιακών στοιχείων κλπ. Ο σύνδεσμος δεν είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει. Πρώτα, η διαχείριση δεν ζητούμε να πάει στο σύνδεσμο. Η διαχείριση ζητούμε να πάει στους πιστωτές, όλους τους πιστωτές της λαϊκής, εκ των οποίων βεβαίως το 99% είναι οι καταθέτες. Αλλά αυτό θα γίνει σύμφωνα με τον περιεταιριών νόμο και σύμφωνα με δημοκρατικές διαδικασίες. Δηλαδή θα ψηφιστούν άτομα από όλους τους πιστωτές, τα οποία άτομα θα αποτελέσουν την Επιτροπή, το Συμβούλιο. Γιατί πιστεύετε ότι θεωρείται κακό από κάποιους το γεγονός ότι θα περάσει στα χέρια σας, το 99% τέλος πάντων, αυτό που θέλετε δηλαδή? Όχι, το παρουσιάζουν ότι ένας σύνδεσμος θα αναλάβει αυτή τη δουλειά. Δεν είναι ο σύνδεσμος που θα την αναλάβει. Θα την αναλάβουν οι πιστωτές, οι ιδιοκτήτες δηλαδή. Εντάξει, εμείς στη Χάνη είμαστε το μεγαλύτερο μέρος των ιδιοκτητών. Αλλά δεν είναι ο σύνδεσμος που θα αναλάβει αυτή τη δουλειά όταν και εφόσον γίνει. Θα είναι οι πιστωτές. Τι αντιδρούν τώρα, κύριε Παπακοσταντίνου? Εξ όσων γνωρίζουμε και νομίζω οι πληροφορίες μας είναι πολύ βάσιμες, εφόσον τα πολιτικά κόμματα είναι υπέρ. Και αυτόν το είδαμε στη συνεδρία Επιτροπής Θεσμών, με την ευκαιρία τότε της παραίτησης της κυρίας Αντωνιάδου κλπ. Χθες ήταν ένα από τα θέματα μας στην ατζέντα με τον πρόεδρο. Και ο πρόεδρος όχι μόνο δεν έχει αντίρρηση, αλλά ευνοεί οι πιστωτές, οι ιδιοκτήτες δηλαδή αυτών των περιουσιακών στοιχείων, να αναλάβουν να τα διαχειριστούν. Βεβαίως πάντοτε ομιλούμε με νόμιμον τρόπο. Δεν εννοούμε να τα πάρουμε πραξικοπηματικά. Από τη στιγμή που και ο πρόεδρος δίνει πράσινο φως σε αυτή τη διαδικασία, το κόλλημα είναι στην Κεντρική Τράπεζα. Το θέμα είναι στην αρχή εξυγίανσης, η οποία αρχή εξυγίανσης είναι ακριβώς η ίδια με την Κεντρική Τράπεζα. Δηλαδή η αρχή εξυγίανσης είναι το Διοικητικό Συμβούλιο της Κεντρικής Τράπεζας. Άρα στην κυρία Γιορκάτσου επικεντρώνεστε? Ουσιαστικά ναι. Και μία από τις αποφάσεις οι οποίες είχαν πάρθει χθες είναι ότι ο Υπουργός Οικονομικών θα επικοινωνήσει με την διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας
να συζητηθεί αυτό το θέμα. Είδατε τη Γιορκάτζιο, εσείς είδατε το Διοικητικό Σύμβολο της Κεντρικής? Τους είχαμε δει στο διάλειμμα της συνεδρίας της Επιτροπής Θεσμών της Βουλής. Η τελευταία φορά που τους είχαμε δει. Με ποιο αιτιολογικό λέει όχι? Τα περιουσιακά στοιχεία της Λαϊκής αποτελούνται από είναι τριών ειδών. Το ένα είναι το 9,6% του μετοχικού κεφαλαίου της Τράπεζας Κύπρου από το 18, το οποίο υπήρχε πριν να γίνει η ανακεφαλαιοποίηση. Το δεύτερο είναι οι αγωγές εναντίον Βιονόπουλου και άλλων της Λαϊκής. Και το τρίτο είναι οι θυγατρικές τράπεζες της Λαϊκής στο εξωτερικό. Οι θέσεις ή ο φόβος της Κεντρικής Τράπεζας είναι ότι αυτές οι τράπεζες αυτή τη στιγμή ανήκουν μεν στη Λαϊκή, η οποία υπάρχει, είναι υπό εξυγίανση, αλλά υπάρχει, και είναι κάτω από την εποπτεία της αρχής εξυγίανσης και της Κεντρικής Τράπεζας. Εκείνον το οποίο προβάλλουν είναι ότι οι κεντρικές τράπεζες των χωρών στις οποίες βρίσκονται αυτές οι θυγατρικές, εάν η διαχείριση αυτών των θυγατρικών περιέλθει σε χέρια έξω από την αρχή εξυγίανσης στην Κεντρική Τράπεζα κλπ, υπάρχει η πιθανότητα αυτές οι ξένες κεντρικές τράπεζες να θεωρήσουν ότι δεν είναι, ας το ονομάσουμε, βιώσιμες αυτές οι θυγατρικές και να προχωρήσουν με την εθνικοποίηση, με το κλείσιμο. Υπάρχει βάση όμως, αντικειμενικά μιλώντας, πάντα πάνω στους φόβους που εκφράζει η Κεντρική Τραπεζίτισσα? Γιατί αν δεν κάνω λάθος, και σε μια κουβέντα που είχε γίνει πάλι για αυτό το θέμα και είχαμε και παρέμβαση νομικών πάνω στο συγκεκριμένο το θέμα, είχε λεχθεί από την Κεντρική Τραπεζίτισσα ότι ναι μεν να περάσουν στα χέρια των πιστωτών, έτσι, ή με των κουρωμένων τέλος πάντων, ωστόσο πρέπει να γίνει με σωστό τρόπο, έτσι ώστε να μην έχουμε παρεκκλήσεις. Είναι γι' αυτό το ίδιο θέμα που μιλάμε. Συμφωνούμε, αλλά όπου υπάρχει θέληση υπάρχουν και τρόποι. Δεν διαφωνούμε με τη θέση, δεν διαφωνούμε κατά ανάγκη με τη θέση την οποία παίρνει η Κεντρική Τράπεζα στο συγκεκριμένο θέμα, αλλά οι κεντρικές τράπεζες είναι εκεί. Η δική μας Κεντρική Τράπεζα είναι εκεί. Στο διατάφτα το ερώτημα είναι, έχουν κουβεντιάσει καθόλου για αυτό το θέμα? Και αν έχουν κουβεντιάσει και υπάρχουν ανησυχίες, τότε υπάρχουν και οι τρόποι για να διασκεδαστούν αυτές οι ανησυχίες. Με ποια εφόδια λοιπόν τώρα πάει ο Υπουργός Οικονομικών στην Κεντρική Τράπεζα και ζητά συνάντηση με την κυρία Γιορκάτζη για να μιλήσουν για το συγκεκριμένο θέμα, αφού έχει το πράσινο φως από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπως μας λέτε? Αλλά η απόφαση δεν είναι του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, η απόφαση είναι της αρχής εξυγίανσης. Με ποια εφόδια λοιπόν θα πάει τώρα ο Υπουργός Οικονομικών? Πώς θα αλλάξει δηλαδή το όλο σκεπτικό που υπάρχει? Δεν ξέρω τι έχει ο Υπουργός Οικονομικός στη φαρέτρα του, αλλά υπάρχει... Δεν δώσατε δηλαδή εσείς κάποιες εισηγήσεις οι οποίες να μεταφερθούν? Μα δεν χρειάζεται από εμάς εισηγήσεις, ούτε ο Πρόεδρος ούτε ο Υπουργός Οικονομικών. Εμείς θέσαμε τη θέση μας, την οποία ήξεραν έτσι κι αλλιώς. Ζητήσαμε αυτόν το οποίο δικαιωματικά μας ανήκει, αλλά θα ήθελα να πάω λίγο πίσω, διότι αυτό το θέμα το οποίο κουβεντιάζουμε δεν είναι και το πιο σημαντικό θέμα από πλευράς περιουσιακών στοιχείων. Το μεγαλύτερο ενδεχόμενα περιουσιακό στοιχείο είναι οι αγωγές. Ούτε οι ξένες θυγατρικές είναι το μεγαλύτερο περιουσιακό στοιχείο, ούτε και το μετοχικό κεφάλαιο στην Τράπεζα Κύπρου είναι το μεγαλύτερο περιουσιακό στοιχείο. Τι γίνεται από τότε και στο εξής, κύριε Παπακωνσταντίνου, αν η αρχή εξυγίανσης επιμείνει στη θέση της? Εάν η αρχή εξυγίανσης επιμείνει, θα πρέπει να λάβει και τις ευθύνες της η αρχή εξυγίανσης, και εν πάση περιπτώσει, εάν επιμείνει, παρόλο που είναι ανεξάρτητος θεσμός, εάν η Βουλή ψηφίσει αυτόν το πράγμα, η αρχή εξυγίανσης και η Κεντρική Τράπεζα είναι υποχρεωμένη να το εφαρμόσει. Διότι αν περάσει από τη Βουλή αυτό το πράγμα, ουσιαστικά η Βουλή τι θα κάνει? Θα δώσει το δικαίωμα στους πιστωτές να συγκαλέσουν Γενική Συνέλευση Πιστωτών, στην οποία Γενική Συνέλευση Πιστωτών οι πιστωτές θα ψηφίσουν τι είναι εκείνον το οποίο θέλουν να κάνουν με τα δικά τους περιουσιακά στοιχεία.
ελπίζω να μην χρειαστεί να φτάσουμε ως εκεί και να έχουμε συνεργασία από όλους. Αλλά μέχρι στιγμής δεν την έχουμε δει, για να είμαι ειλικρινής, από πλευράς Κεντρικής Τράπεζας. Αναμένουμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπακονσταντίνου. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι.